Ξεκινάμε λοιπόν το μηχάνημα. Καλό είναι να το αφήσουμε να ζεσταθεί πριν ξεκινήσουμε την εργασία. Εγώ έχω κάνει ήδη την προθέρμανση. Όταν έχω δύο εργαλεία είναι λίγο πολύπλοκη διαδικασία γιατί πρέπει να χειριστώ δύο εργαλεία μαζί. Συνεπώς εδώ πέρα πρέπει να δώσω λάδια στο τσαπάκι, το οποίο θα ξεκινήσει να δουλεύει τώρα. Επίσης χρειάζεται στροφές ο κινητήρας. Λοιπόν, έχω ρυθμίσει το τσαπάκι, έχει ξεκινήσει. Όπως έχω πει, έχω ρυθμίσει τη φρέζα που θα κατέβει, σε ποιο σημείο. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει η εργασία. Ρυθμίζω το που θα βρίσκομαι. Πρέπει να είμαι κοντά στη σειρά. Και όπως έχω πει, σκάβω επιφανειακά, σκάβω ψηλά. Αυτό το κάνω φυσικά γιατί εδώ πέρα έχω και τη χλωρίλη λιπάνση που είναι αρκετά ψηλή βλάστηση. Όταν έχω δύο δουλειές μαζί πρέπει να έχω συνέχεια το μυαλό μου σε όλα τα εργαλεία, γιατί έχω δύο περιοχές οι οποίες είναι διαμετρικές μεταξύ τους να ελέγχω, την μπροστά και την πίσω. Εδώ βλέπετε περίπου πηγαίνουν στις 1500 στροφές, το τσαπάκι δουλεύει κανονικά, πάμε βέβαια πολύ σιγά και πίσω ενσωματώνει το βίκο και φυσικά θα ξαναπεράσω την ίδια σειρά για να κάνω την άλλη πλευρά και να ενσωματώσω πλήρως το βίκο. Χρειάζεται δύο φορές για να καλύψω με τη φρέζα και όλη την απόσταση μεταξύ των σειρών. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι μια εργασία που απαιτεί πολύ υπομονή.